Γεια σου. Είμαι ο Νικόλας. Και εγώ η Κατερίνα. Πάμε μια μέρα στο γυμνάσιο. Έρχομαι στο σχολείο πριν τις 8 και 10. Αν αργήσω, περνώ από το γραφείο της διευθύντριας για να πάρω σημείωμα για τον καθηγητή μου. Μόλις χτυπήσει το κουδούνι, μπαίνω στην τάξη. Αν μπω μετά τον καθηγητή μου, θεωρείται απουσία. Τηρώ τους κανόνες της τάξης. Συμμετέχω ενεργά και δεν διακόπτω τη διδακτική διαδικασία, σεβόμενος τόσο τους συμμαθητές μου όσο και τον καθηγητή μου. Απαγορεύεται η χρήση κινητού, όπως και καπνίσματος στο κτίριο και στην αυλή. Αν χρειαστεί να επικοινωνήσω με τους γονείς μου, χρησιμοποιώ τα τηλέφωνα του σχολείου. Στο διάλειμμα βγαίνω στην αυλή εκτός αν βρέχει. Οι αίθουσες μένουν κλειδωμένες. Το διάλειμμα είναι για κοινωνικές σχέσεις, φαγητό και τουαλέτα. Για οποιαδήποτε δυσκολία, απευθύνομαι στον εφημερεύοντα καθηγητή. Λύνω πάντα τις διαφωνίες με διάλογο. Αν γίνω μάρτυρας ή δέκτης βίαιης συμπεριφοράς, αντιδρώ άμεσα, απευθυνόμενος στο σύμβουλο σχολικής ζωής ή στον υπεύθυνο καθηγητή του τμήματός μου. Σέβομαι την περιουσία του σχολείου. Δεν γράφω σε θρανία και τείχους, όπως και δεν σκίζω βιβλία. Σέβομαι το φυσικό περιβάλλον της αυλής. Αν προκαλέσω ζημιά, πρέπει να την αποκαταστήσουν οι γονείς μου. Πετώ σκουπίδια μόνο στα καλάθια και ενθαρρύνω τους συμμαθητές μου να κάνουν το ίδιο. Ανακυκλώνω και εξοικονομώ ενέργεια. Σε καμία περίπτωση δεν φεύγω από το σχολείο χωρίς άδεια. Αν χρειαστεί να φύγω έκτακτα, ενημερώνεται ο γονέας μου για να έρθει να με παραλάβει. Σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης, όπως ο σεισμός, κανένας μαθητής δεν αποχωρεί μόνος του από το σχολείο. Στις σχολικές εκδηλώσεις και επισκέψεις συμπεριφέρομαι με ευγένεια και ευπρέπεια. Η φοιτηση μου στο γυμνάσιο είναι καθήκον και υποχρέωση. Τα 3 χρόνια στο γυμνάσιο είναι τα ωραιότερα.